έμφυτα ως χαρίσματα του Θεού ή πράγματα που ο ίδιος καλλιεργεί και αξιοποιεί στη ζωή του. Αυτό ισχύει για κάθε άνθρωπο. Και ο Χριστός βεβαιώνει ότι στο τέλος, όταν όλα αποκατασταθούν στην προτεραία τους δόξα, όταν θα αναστηθούν τα σώματα των ανθρώπων όλων μας και θα ενωθούν με τις ψυχές μας για να χαρούμε και να απολαύσουμε τον παράδεισο, λέει η Εκκλησία, το περιβόλι του ουρανού, έλεγε ο Λευτέρης, να απολαύσουμε αυτά που ετοίμασε ο Θεός για όλους μας, τότε, λέει ο Χριστός, θα κρίνει τον καθένα ανάλογα με το πώς αξιοποίησε τα χαρίσματα της αγάπης, της προσφοράς και της θυσίας προς τους συνανθρώπους του. Και ό,τι καλό ακούω, λέει ο Χριστός, το κρατώ. Ακούω σημαίνει βλέπω, παρατηρώ και γνωρίζω, το κρατώ. Για ό,τι κακό κάνει ο άνθρωπος, κάθε άνθρωπος, γι' αυτό κρίνεται η συνείδησή του και τότε θα κρυφεί όλη του η οντότητα και η υπόσταση κάτω από το φάσμα της αγάπης και της πρόνοιας του Θεού για όλους μας ανεξαιρέτως. Τα λέμε αυτά και ισχύουν σε κάθε άνθρωπο και σε κάθε περίπτωση. Η Εκκλησία, αυτό που είναι η εμπειρία μας, το στολίζει με ωραία λόγια, αυτά που ψάλουμε, κείμενα γραμμένα από αιώνες και που με έναν απλό τρόπο αποδίδουν αυτό που αισθάνεται ο κάθε άνθρωπος, θρηνώ και οδύρομαι όταν εννοήσω τον θάνατο, λέει ο κάθε άνθρωπος. Και ότι δεν είμαστε πλασμένοι για να γεμίσουμε έναν τάφο, αλλά είμαστε πλασμένοι για να χαιρόμαστε τον παράδεισο. Εκεί είναι η μόνιμη κατοικία μας και εκεί θα επιστρέψουμε. Όχι μόνο με τις ψυχές μας, αλλά και με τα σώματά μας, αφού με τα σώματα γνωριζόμαστε και επικοινωνούμε. Αυτά που η Εκκλησία τα λέει με τους ύμνους και με τα ποίηματα που μελοποιήθηκαν από αιώνες, υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που τα ίδια πράγματα ακριβώς τα λένε με απλούστερα λόγια, αλλά με την ίδια ανθρώπινη, φιλοσοφημένη ματιά και με την ίδια θεολογική αντιμετώπιση. Να σας πω την αλήθεια, την ώρα που έλεγα τα δρομάρια, που τα ξέρω απ' έξω, τα λένε πολύ συχνά, μου ερχόντουσαν πολλές φορές στο νου μου τώρα στίχοι από τα τραγούδια του Λευτέρη Χαψιάδη, ενός δικού μας ανθρώπου, που έζησε στον τόπο μας. Αλλά τα χαρίσματα που του έδωσε ο Θεός τον έκαναν γνωστό όχι μόνο στην πατρίδα μας, υπερβαλλόντος, αλλά και στο εξωτερικό όπου υπάρχουν άνθρωποι. Και με όσα εκείνος από το μυαλό του και από την καρδιά του κατέστρωσε σε ένα κομματάκι χαρτί, μελοποιήθηκαν στη συνέχεια και έγιναν αυτό που βγάζει κάθε άνθρωπος μέχρι και σήμερα με τα λόγια του σαν μια λαχτάρα για τη ζωή, σαν μια ασυμβίβαστη σχέση με το θάνατο και το τέλος και σαν μια βεβαία ελπίδα για την Ανάσταση. Του έλεγα παλιότερα, ερχόταν στο γραφείο μου πολλές φορές και μιλούσα. Μερικές φορές τσεκάριζα τι ήθελα να του πω και του έλεγα, εδώ δεν πιστεύω να εννοείς την αθανασία της ψυχής. Όχι, μου έλεγε, η ψυχή μου στα χέρια σου, ό,τι πεις, για το σώμα λέω. Και μου έλεγε και πώς να το κυβέρσουμε και πού να το κυβέρσουμε. Δόξα τω Θεώ που έμαθα την εκτιμία του και είπε εδώ και ήρθα να τον αποχαιρετήσω. Έναν άνθρωπο που δεν θα μας λείψει, γιατί τα λόγια του και η καρδιά του και η σκέψη του θα είναι πάντοτε στο μυαλό μας, όσοι τουλάχιστον θυμόμαστε, γιατί τα νεότερα παιδιά δυστυχώς δεν ξέρουν τα ελληνικά τραγούδια. Τα ελληνικά τραγούδια, αυτά τα τραγούδια, εξέφραζαν όλη τη γνησιότητα, όλη την αγάπη, όλη την τρυφερότητα, όλη την ερωτική σχέση, όλη την πνευματική σχέση που μπορεί να δημιουργήσει ένας άνθρωπος στη ζωή του και μέσα σε αυτά να βρίσκει και να ανακαλύπτει τον ίδιο το Θεό, που
κρύβεται πίσω από όλες τις εκφάνσεις της ζωής κάθε ανθρώπου. Θα μας λείψει ως άνθρωπος που πέρασε στη ζωή του και γνώρισε πολλές καταστάσεις, όπως όλοι οι άνθρωποι, από τις πολύ ευχάριστες και υψηλές και δυνατές και ικανές μέχρι και τις πιο δύσκολες, μέχρι και τις πιο από αυτές που από ευθέα θέλουμε να μην υπάρχουν στη ζωή μας. Και στο τέλος και με την περιπέτεια της υγείας του, που την πάλεψε με αξιοπρέπεια μέχρι και το τέλος, επέτρεψε ο Θεός με αυτόν τον τρόπο να φύγει, απολαμβάνοντας την εκτίμηση της κοινωνίας μας, την αγάπη της οικογένειας του και βέβαια αφήνοντας ένα αποτύπωμα στο πνευματικό μας πολιτισμό πολύ σημαντικό για το σήμερα και για το αύριο, που μακάρι να γίνεται κτήμα και των νεωτέρων γενιών που θα έρχονται στον κόσμο μας. Ο Θεός θα τον αναλάβει, η Παναγία να τον υποδέχεται εκεί, στου ουρανού του περιβόλη, οι Άγιοι και ο Άγιος Ελευθέριος που ήταν και το όνομά του και γίνεται και η εξόδιος ακολουθία του από εδώ, να είναι δίπλα του, καλό παράδεισο να του δώσει ο Θεός, η ευλογία του και η ευχή του στους δικούς του ανθρώπους πάντοτε και η μνήμη του δια των τραγουδιών του θα είναι αέμαος και διαρκής προς όλους μας. Ό,τι θα ακούσατε από τα χείλη μου είναι εγκεκριμένο από τον ίδιο. Γιατί σε μια από τις συναυλίες που συντόνισα ή προλόγησα ή βοήθησα στην διοργάνωση και τις βιβλιοπαρουσιάσεις, αποφάσισα ότι και όλο αυτό είναι ό,τι πρέπει για επικίδιος. Αυτά θέλω να ακουστούν. Και μάλιστα μου τόνισε ότι την ημέρα που θα μαθευτεί ότι πέθανε, θέλω να συμποτραγουδάτε το κουτούκι του Γιαβρή. Φτάσαμε μικρά χαμπέλια, το ξέρετε όλοι. Όταν θα απλώνουν έξω για πληροφόρηση τα κυβιόχαρτα, θέλω να ακούγεται το τραγούδι παντού, που είναι πρωτοτραγουδισμένο από την Ευκαιρία σε στίχους του άντρα της Πετριδοντιάδη, μουσική. Παντού τα δικά σου χτυπήματα που τελειώνει ψυχούλα μου που να είσαι. Και βέβαια, όταν θα με πάρω το θέρετρο, θέλω να ακούγεται το τραγούδι. Δεν υπάρχει Αθανασία, μια είναι ουσία, εννοώντας πάντα την σαρκική Αθανασία αυτή, η οποία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει τίποτα στην ύλη δηλαδή που το παίρνουμε μαζί μας, παρά μόνο η ψυχή που είναι αθάνατη, σε αυτή να επενδύουμε. Ο Λευτέρης Καψιάδης, αγαπητοί μου συμπολίτες, δύο έρωτες είχε από παιδί, τη μάνα του και τον Λευτέρη Παπαδόπουλο. Γι' αυτό, πάλι με τη δική του έγκριση, σας φέρνω εδώ έναν πρόλογο στην βιβλιοπαρουσίαση του Λευτέρη Παπαδόπουλου, που έγραψε για εκείνον. Γνωρίζω πολλούς ανθρώπους που έχουν έρωτα με το ελληνικό τραγούδι. Σαν τον Λευτέρη Καψιάδη όμως κανένα. Γιατί ο Λευτέρης μεγάλωσε με το ελληνικό τραγούδι. Το είχε σύντροφο στα σκληρά, τα δύσκολα χρόνια της φτώχειας και της μοναξιάς, με τα τραγούδια έζησε στιγμές αγάπης και περιπλάνησης, με τα τραγούδια ταξίδεψε και στα τραγούδια αφοσιώθηκε από τα πρώτα εφηβικά του όνειρα ήσαμε σήμερα. Ελάτε στη θέση του, προσφυγόπουλο, από πόντιας γενιάς, σε μια άλλη κατά κανόνα παγωμένη τους ατέλειωτους τιμών της Αλεξανδρούπολης. Οι ανάγκες της οικογένειας τον υποχρέωσαν να ξοδεύει άπειρες ώρες σε ένα περίπτερο που δούλευε η χείρα μάνα του. Με ποιον να μιλήσει, σε ποιον να διάσει τα βάσανα που πλημμύριζαν την καρδιά του, σε ποιον περαστικό να πει τους καημούς του. Παρηγοριά του, φίλος αχώριστος, ένα ραδιοφωνάκι από όπου άκουγε συνεχώς τραγούδια και ξέχναγε τη μίζερη ζωή του. Αυτό το ραδιοφωνάκι, αυτά τα τραγούδια ήταν τα μόνο που το έστελνε ο Θεός κάθε ώρα και κάθε μέρα για να παλεύει με τα κύματα. Τα πελώρια κύματα που πνίγανε τη ζωή του. Ταυτίστηκε με το τραγούδι σαν τον δότη ο Καψιάδης. Και όταν ήρθε η ώρα, πήρε ο ίδιος χαρτί και μολύβι
μολύβι και έγραψε τα δικά του τραγούδια. Και εδώ έγινε θαυμάσιο, μία η ουσία δεν υπάρχει θαυμασία, αλλά δεν περιορίστηκε στο στίχο. Ένας άνθρωπος μερακλής, ευγενικός, τρυφερός, ταξιδιάρης, δεν ξέρω πολλούς που να αγάπησαν τη μουσική και τους στίχους που δένονται σφιχτά και φτιάχνουν ένα υπέροχο τραγούδι, όπως ο Χαψιάδης. Μου έρχεται στο νου ο μοναδικός στίχος του Χικμέτ, που λέει πως περισσότερο και από τους ανθρώπους τα τραγούδια τους αγάπησα. Και δεν ξέρω επίσης πολλούς που έχουν χαράξει χιλιάδες στίχους και μελωδίες στη μνήμη τους και στην καρδιά τους, έτοιμοι να τους τραγουδήσουν ανά πάσα στιγμή. Συγκινούμε κάθε φορά που σκέφτομαι το Χαψιάδη, λέει ο Λευτέρης Παπαδόπουλος, ένα νου που εξέτασε τον θάνατο, αλλά και όλους εκείνους που του δίνουν υπόσταση, με τη φωνή τους, τα λόγια τους, τις μουσικές. Είναι φίλος μου μια ολόκληρη ζωή. Σε αυτόν δοκιμάζω τα τραγούδια μου. Επιτρέψτε μου το ότι ξεκίνησα με την άποψη του μεγάλου Έλληνα στην Λευτέρη Παπαδόπουλου, γιατί πραγματικά αυτός με μια παρέα ελευθεριστών έγραψαν ιστορία στην Αθήνα, στην Μυτιλήνη, στη Θεσσαλονίκη, κυρίως στην Αθήνα, αλλά και εδώ. Σήμερα λοιπόν από τους ελευθεριστές επίσης μεταφέρω θερμά συλληπιτήρια στην γυναίκα του Τιτόγκα και στον γιο του τον Αλέξανδρο και στην αδελφή του Ματούλα και στην ανιψιά του. Εγώ ήθελα να πω, αγαπητοί μου συμπολίτες, ότι πιστεύω πως όλοι μας ερχόμαστε στη γη για κάποιο λόγο σημαντικό. Και η προσωπική μας επιτυχία έγινε στο γεγονός ότι πρέπει να βρούμε τον λόγο στην πορεία της ζωής μας, για τον οποίο ήρθαμε και βαδίζουμε κοντά στην προσωπική μας αλήθεια. Ο Λευτέρης Χαψιάδης, και επιτρέψτε μου να τον γνωρίζω, γιατί ήρθα κοντά του σαν αδελφή, ήρθε στη γη για να κάνει φίλους όπου βρεθεί. Έχει δημιουργήσει ένα πλέγμα πανελλήνιο γύρω του. Ο Σεβασμιότατος πριν λίγο είπε ότι δεν θα μας λείψει, γιατί τον έχουμε στην καρδιά μας, τον σιγοψιθυρίζουμε. Ποιος δεν έχει σιγοψιθυρίσει τα τραγούδια του, όλοι τα ξέρουμε. Αν μπείτε στο ίντερνετ και διαβάσετε σήμερα φεύγοντας, θα δείτε ότι και αυτό δικό του, και αυτό δικό του. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Ο Χαψιάδης ήταν ο άνθρωπος τον οποίο εύκολα κανείς απευθυνόταν με την ψυχή φουρτουνιασμένη και έφερε για μετά γεμάτος τραγούδια και γεύση από ανθρώπινη συναναστροφή. Αυτή η γνώση του ανθρώπινου πόνου και της χαράς είναι που έδωσε τελικά στο μολύβι του φτερά και μας χάρισε τέτοιους στίχους και τραγούδια. Αγαπητοί μου συμπολίτες, εμείς από την ακριτική αυτή εξώδιο ακολουθία όπου τον τιμούμε, δεν έχουμε παρά να ευχηθούμε αιωνία του μνήμη, με αγάπη και αλληλεγγύη στην οικογένειά του, στον μονογενή του ιό Αλέξανδρο και την Τόγκα που ήταν μαζί του ως το τέλος. Εύχομαι, και αυτό σας διαβεβαιώ πως θα το ήθελε και ο ίδιος ο Λευτέρης να ακουστεί, σε κάθε συντοπίτη μας, κάθε νέο καλλιτέχνη, ανοιχτά πανιά, τύχη καλή και νέους ευνοϊκούς. Τολμήστε τα όνειρά σας. Δεν έχει καμία σημασία το ότι δεν ζούμε στο κέντρο της Ελλάδας. Η τέχνη, η μουσική, η αλήθεια και η ποιότητα δεν έχουν γεωγραφικούς περιορισμούς. Άλλωστε η Αλεξανδρούπολη είναι σταυροδρόμι πολιτισμών και η υπεροχή της αναδεικνύεται μέσα από τους υπέροχους καλλιτέχνες